Τώρα, όμως μέσα σε αυτό το κλίμα, επειδή μιλάμε για δημοσκοπήσεις, υπάρχουν και τα ελληνοτουρκικά που θα παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Είδαμε τα γιουρούσια και όλα αυτά και την απάντηση του Κυριάκου Μητσοτάκη την είδαμε. Γιατί βλέπετε ότι. Είναι... σήμερα. Και η απάντηση Μανώλη με φόντο σήμερα ένα δεν... F-16 Viber που σαν... η Τουρκία δεν το βλέπει. Με αυτό το φόντο δόθηκε η απάντηση, όπως είπες. Βεβαίως, με φόντο το 16, σαν αντιπολιτευόμενα μέσα είδα τις δηλώσεις του Μητσοτάκη στην εφημερίδα Καράτζουμ, που ρίχνει έτσι στις ιστοσελίδες τους, αλλά σαν φιλοκυβερνητικά μέσα μέχρι στιγμής δεν έχει προβληθεί αυτή η δήλωση. Κοιτάξτε, το ζήτημα ποιο είναι. Δεν είναι μόνο η δήλωση. Η δήλωση θα μπορούσε να προβληθεί και να απαντήσει και ο Τούρκος Πρόεδρος αντίστοιχα. Πρέπει να μπει και η είδηση. Πού ήταν ο Μητσοτάκης στο F-16 Viper. Ναι. Η Τουρκία Viper έχει? Όχι. Θα πάρει? Μάλλον όχι μέχρι στιγμής. Άρα δεν παίζει. Άρα δεν παίζει. Ναι. Δηλαδή πρέπει να πεις και τη συνέχεια. Πού ήταν ο Μητσοτάκης, ναι, τι έκανε ο Μητσοτάκης. Άρα δεν παίζει. Γι' αυτό το λόγο όμως υπάρχει και ιδιαίτερη ανησυχία στην Τουρκία. Τουλάχιστον αυτό καταλαβαίνουμε από το δημοσίευμα του κρατικού πρακτορείου Ανατολή, καθώς σήμερα συνεδριάζει υπό την προεδρία του Ερντογάν το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας και ναι. Εγώ δεν θυμάμαι, αν μπορεί και να κάνω, αλλά δεν το θυμάμαι εδώ τα τελευταία χρόνια, να λέει πως θα συζητηθούν σήμερα οι προκλήσεις στο Αιγαίο της Ελλάδας κλπ. Ναι. Αυτό το έχουμε συνηθίσει, no problem. Αλλά το να λέει θα συζητηθούν τα εξοπλιστικά προγράμματα της Ελλάδος. Είναι εντυπωσιακό. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί. Είναι εντυπωσιακό. Αυτό τι σημαίνει, Μανώλη, πώς ερμηνεύεται τώρα, τι λένε γι' αυτό? Σημαίνει ότι θέλει να εξετάσει η Τουρκία τα επόμενα της βήματα, διότι αν. Κοιτάξτε, επέστρεψε ο Τσαβούσογλου από τις ΗΠΑ. Θα παρουσιάσει την κατάσταση σε όλα τα μέλη εκεί. Γιατί τα F-16 μπορεί να καθυστερήσουν. Ενδεχομένως ο ΑΚΑΡ να δείξει την άλλη πρόταση των Βρετανών. Ναι. Τα Eurofighter, τα Typhoon και τις τρεις φρεγάτες τις Βρετανικές. Για να πάρουν κάποιες αποφάσεις. Τώρα θα ληφθούν οι αποφάσεις τώρα. Ενδεχομένως και όχι. Mm. Αλλά προφανώς θα συζητηθούν το τι κάνει η Ελλάδα. Δηλαδή θα πούν, παιδιά, το τέλος του χρόνου η Ελλάδα θα έχει 18 Rafale. Θα έχει 12 F-16. Δηλαδή 30 μαχητικά. Τέσσερα κόμμα πέντε γενιάς, έτσι το λένε. Ναι, ναι. Άρα θα μπουν, λες Μανώλη, όλες οι πιθανές λύσεις στο τραπέζι. Αυτά έχει η Ελλάδα. Τι κάνουμε εμείς από αυτό εδώ και πέρα, τι λύσεις έχουμε? Όταν το κρατικό πρακτορείο Ανατολή, που δεν μπορεί να δημοσιεύσει οτιδήποτε, λέει θα συζητηθούν τα εξοπλιστικά της Ελλάδος, νομίζω καταλαβαίνουμε ότι θα βγουν στο τραπέζι όλα αυτά τα ζητήματα. Διότι υπάρχει ανησυχία στην Τουρκία για το τι συμβαίνει. Το 2023, στο τέλος, οι ισορροπίες αλλάζουν. Το 24 εντελώς αλλάζουν. Σκεφτείτε ότι θα. Δεν βλέπω και σου πάλι. Εγώ παρακολουθώ το δελτίο μας με μεγάλη προσοχή. Ναι. Όταν βλέπω ότι κάθε μήνα θα έρχεται ένα F-16 Viper. Είναι σαν το βασανιστήριο με τη σταγόνα, επίσης... Μανώλη. Σαν τη σταγόνα, μία-μία. Έτσι θα γίνεται και με τα Viper. Όπως επίσης και τα Rafale 18 και αρχές του 24 και τα 24 Rafale. Νομίζω καταλαβαίνουμε ότι τα πράγματα δυσκολεύουν και σε αυτά τα πράγματα πρέπει να πάρει αποφάσεις η Τουρκία. Και αυτές οι αποφάσεις φαίνεται ότι θα συζητηθούν, οι πιθανότητα αποφάσεις θα συζητηθούν σήμερα. Αλλά νομίζω στην ανακοίνωση θα δούμε και κάτι για το Αιγαίο πάλι. Αλλά ενδεχομένως να είναι λίγο πιο ήπια. Μανώλη, μπορεί να περιγράψουν το εξοπλιστικό πρόγραμμα της Ελλάδας ως απειλή πολέμου? Απειλή πολέμου όχι, αλλά ότι υπάρχει μια αλλαγή ισορροπιών, το λένε εδώ όλοι οι Τουρκοί αναλυτές. Το λένε, πάτε. Αυτό το έχει πει, με συγχωρείτε, έχει πει ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας ότι η Ελλάδα δεν πρέπει να εξοπλίζεται. Ναι. Είναι μάταιος σκόπος. Η ευημερία του ελληνικού λαού θα επηρεαστεί. Να αποστατητικοποιήσει τότε τα νησιά, ποιος ο λόγος για να φύγουν τα στρατεύματα, να φύγει και η αστυνομία, ναι. Έτσι ώστε να γίνει το γιουρούσι όπως έχει δώσει ο Τούρκος Πρόεδρος πριν από τρεις ημέρες.